Πάμε να δούμε στο κράτημα είναι το βιντεάκι για το 15-7. Ξεκινάμε. Πάμε, ξεκινάμε. Update 15.7 is just around the corner with some fantastic events. Board the Holiday Convoy and earn great rewards. The first tech tree of Pan-American destroyers available in early access, along with a dedicated event pass. Fresh improvements to... Λέει εντωμεταξύ ότι μπαίνουν ρε παιδί μου τα Pan American τα Destroyers και λέει Dedicated Event Pass. Οπότε να δούμε τώρα λίγο τι θα μας δώσει το Event Pass. Θα δώσει σίγουρα κανένα premium destroyer Πιστεύω πως ναι. ή κάτι premium τέλος πάντων θα δώσει. Κάτι όπως premium πάντα δίνει. Κάτι premium πάντα δίνει. Άμα δεν δώσει δεν έχει νόημα. Πάμε να δούμε τι θα μας πει. Κάτσε. aircraft carriers and anti-aircraft mechanics. New rarity system updates just in time for the new legendary economic Καινούργια boosters. calls. Bienvenido. Ποιο? Καινούργια calls Ναι, εντάξει, καλά. για αυτό τα, το Tigos, για τα γιοταχή. για τα γιοταχή. Θα το προχωρήσω λίγο άμα είναι για να το δούμε λίγο πιο... Κάτσε, μην χάσουμε κάτι, άστο να παίξει. Όχι, ένα τρέιλερ δίνει στην αρχή από ό,τι θυμάμαι, οπότε να δούμε λίγο εδώ τι θα μας πει. Να μας ξεκινήσει το βασικό κομμάτι του, ρε παιδί. Πάμε. Precious update video. I'm your host. Καταρχάς μπαίνει στις 13 Αυγούστου, δηλαδή μεθαύριο, την Πέμπτη. Sir Snarf, and let's start with a huge event that will span several months. Holiday Convoy. This is your unique opportunity to earn some update video. I'm your host. Holiday. Λέει 13 Αυγούστου με 31 Ιανουαρίου. Αυτό είναι για τα καράβια τα οποία θα μπουν, τα οποία θα παίρνεις με τα tokens. Ένα καινούργιο carrier, νομίζω. Δεν ξέρω, δεν το πρόσεξα. Πρέπει να το δούμε αυτό, δεν είμαι σίγουρος. Πάμε. Convoy. This is your unique opportunity to earn some of the fan favorite ships that are rarely available, as well as the new ones. And all you have to do is simply play the game and have fun. Just look at these rare grade ships that can be yours. Tier 8, Bismarck 41. Το Bismarck εδώ μεταξύ έχει γύρω στα 60 χιλιάρικα από τα event tokens αυτά. Τι έχεις να πεις για τον Bismarck, τι πιστεύεις? Το 41, από ό,τι θυμάμαι, έχει παραπάνω consumables, αν δεν κάνω λάθος. Έχει π.χ. engine boost, αν θυμάμαι καλά. Ναι, έχει engine boost, ναι. Ναι, έχει παραπάνω consumables, ναι. Νομίζω μόνο αυτό βέβαια. Κάτι παραπάνω από engine boost δεν έχει. Πρέπει να το δούμε. Κάτσε Τώρα το τα secondary πιστεύω ίδια είναι με το κανονικό το Bismarck. Όχι ρε, το Bismarck το κανονικό δεν έχει manual secondaries. Εκτός αυτού τα secondary του Bismarck χτυπάνε πολύ πιο μακριά. Δηλαδή, πού το έχει τα secondaries, να το... Δηλαδή, αυτό έχει και manual. Ναι, έχει manual secondaries. Τα secondaries χτυπάνε στα... Πού το γράφει? Έλα, range 8,9. Τώρα αυτό είναι σε τέτοιο. Αν βάλεις manual, πρέπει να χτυπάνε στα 12, αν δεν κάνω λάθος. Δεν είμαι σίγουρος όμως γι' αυτό. Δεν είμαι σίγουρος. Λοιπόν, ναι, το Bismarck... Σαν το Adalbert, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Ναι, άμπραβο. Σαν το Adalbert λειτουργεί το Bismarck 41. Ναι, έχει consumable που παραπάνω, έχει το engine boost ουσιαστικά. Το οποίο κρατάει 180 δευτερόλεπτα, δηλαδή κρατάει γύρω στα 2,5 λεπτά. Οκ. Και δες, συν 15% max speed, όχι 10 ή 5% που είναι τα κλασικά engine boost. Όχι, δίνει, ναι. Παραπάνω δίνει αυτό. Δίνει παραπάνω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω να δούμε τώρα. Σε σχέση με το Bismarck, το Bismarck το απλό είναι καλύτερο αυτό. Αλλά εντάξει. Ναι, πολύ καλύτερο. Tier 9, Iman. Αυτό από όσο θυμάμαι, ένα Vladivostok πρέπει να είναι στο Tier 9. Το design είναι ίδιο, ακριβώς με το Vladivostok. Ναι, κάπως έτσι πρέπει να έχει χτιστεί το συγκεκριμένο καράβι. Αν και δεν είμαι σίγουρος, ρε παιδί μου, δεν το έχω ψάξει καθόλου. Δεν μπορώ να το And Messina. Messina. Το οποίο Messina, ναι, έχει Hydro, έχει το Crawling Smoke, όχι Crawling Smoke, συγγνώμη, το Smoke το ιταλικό τέλος πάντων, λογικό. Πώς παίζεται αυτό το πλοίο? Το θέλω ήδη. Μόνο τα consumables που έχει, το θέλω. Εντάξει, οκ, κοίτα, έχει τορπίλες range 8 χιλιόμετρα, αλλά είναι για self-defense, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Και από ό,τι βλέπω 20 χιλιάρικα η μία. Εντάξει, ναι ρε παιδί μου, 20 χιλιάρικα μία, αλλά είναι δεύτερο τελευταίο ένα σπασμό, ας πούμε, τορπίλη. Δεν είναι τορπίλη για να πας επιτεθείς. Τώρα, από ό,τι βλέπω έτσι, τώρα μπορεί και να είναι έτσι. Άμα κάποιος ξέρει κάτι περισσότερο, ας μας διορθώσει στα σχόλια, έτσι.
Δεν το έχω το πλοίο, δεν το έχω παίξει, δεν το έχω ασχοληθεί μαζί του, δεν το ξέρω. Λοιπόν, flank strength και τα λοιπά, ναι, οκ. Ναι, οκ. Τώρα πρέπει να φτιάξω το build για να... Άστο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. As well as Tier 10 Να το ένα CV το οποίο... Πολύ σπάνιο αυτό. Independent. Ναι, το Independencia όντως είναι πολύ σπάνιο. Το έχουν πάρα πολύ λίγος κόσμος γενικά στην Ευρώπη, ρε παιδί μου. Θα πάμε τώρα. Το έχω δει 2 φορές το πολύ σε μάχη. Ναι, είναι πάρα πολύ σπάνιο. Aircraft Carrier, Pan American. Pan American, λοιπόν, το έχουν 1200 παίχτες σε όλη την Ευρώπη. Στην Αμερική το έχουν 600 και στην Ασία το έχουν 577 και στην Ασία το έχουν 878. Δηλαδή στην Ευρώπη το έχουν μόλις 1200 παίχτες. 1199 συγκεκριμένα. Εσύ άμα το πάρεις θα σου 1200 τέλος πάντων. Λοιπόν. Το έχουν αρκετά λίγοι. Ναι, το έχουν λίγοι. Τώρα ποιοι θα το πάρουν εδώ θα δούμε. Independencia, Prince von Oranje. Πολύ δυνατό πλοίο. Πολύ δυνατό Ναι, πλοίο. μ' αρέσει Πάρα πολύ. δυνατό πλοίο. And Guy Επίσης, πολύ δυνατό πλοίο. Το G. Hoffman είναι πολυπόθητο πλοίο για μερικούς. Org Hoffman with dedicated gameplay and Στο careful rank resource κανένα planning. δουλειά κάνει. Στο rank, ναι, κάνει πολύ καλή δουλειά. Και στα clan battles θα το λείπει πάρα πολύ το G. Hoffman. Αλλά το θέμα είναι ότι εντάξει, ρε παιδί μου, είναι σπάνιο. Πάμε να προχωρήσουμε παρακάτω, δούμε. You may even add a truly delectable collector ship to your fleet, legendary Hideakami. Ένα κουβάς που πλέει απλά, πάμε παρακάτω. That's not all. 4 more ships will become Τι έχεις να πεις για το Kitakami? Δεν το ξέρω καθόλου το πλοίο. Ήξερα απλά λίγο την ύπαρξή του. Το έχω δει και αυτό max 2 φορές. Δεν το ξέρω καθόλου. Να σου πω κάτι για το Kitakami. Λένε ρε παιδί μου ότι είναι σπάνιο, είναι κτλ. Βασικά είναι legendary πλοίο. Ρε. Θεωρητικά πρέπει να το έχουν πάρα πολύ λίγα άτομα. Το θέμα είναι ότι το Kitakami αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη το έχουν 5.000 άτομα. Το Independencia το έχουν κατά 4.000 άτομα λιγότερα. Σχεδόν. Δηλαδή, Άρα δεν παίζει κανείς με αυτό. Όπου το έχω δει 2 φορές το Kitakami. 5.000 άτομα σχεδόν και κανείς δεν παίζει με αυτό. κι όμως δεν το παίζει κανένας ακριβώς όπως το λες. Το ZAO CLR τέλος πάντων το έχουν 600 άτομα. Το έχουν 600 άτομα. Και το Kitakami, το οποίο υποτίθεται είναι legendary πλοίο και δεν το έχει και είναι υπερβολικά σπάνιο, το έχουν 5.000. Και δεν το παίζει κανένας. Δηλαδή, εντάξει, κάτι λέει αυτό ρε παιδί μου. Ναι, οκ, είναι καλό. Ένα πίντο bot είναι ουσιαστικά, το οποίο απλά ρίχνει τορπίλες αβέρτα. Αυτό δεν... το οποίο έχει και μεγάλο concealment, οπότε μπορούν να σε δουν και εύκολα σχετικά. Δεν παίζει σαν destroyer, οπότε δεν είναι εύκολο να ξεφύγει από κάπου. Απλά κάθεται πίσω και σπαμάρει τορπίλες. Είναι εντελώς άχρηστο. Απλά το έχεις για να τιμούρει, ας πούμε. Πάμε παρακάτω. Να πεις ότι μάζεψα 540.000 points και το πήρα που τζάμπα, ας πούμε. Τέλος πάντων. I'm available with 1511. Είναι βασικά για αυτούς που έχουν όλα τα καράβια και απλά θέλουν ρε παιδί μου ξέρεις να τελειοποιήσουν τη συλλογή, ας πούμε. Κάπως έτσι. Εγώ το βλέπω τουλάχιστον. Πάμε παρακάτω. Για πάμε. AR Rare Tier 10. Rodina. Όχι, τι είναι αυτό. Αυτό είναι καινούριο πλοίο που μπαίνει και μάλιστα από το βλέπω λίγο σαν το όχι σαν το Βλαντιβοστόκ, σαν το Σοβιέτσκι Σογιούζιν το στυλ του. Βλέπω ένα κανόνι ακόμα πίσω του. Δεν έχω ιδέα αν το έχουν βάλει. Μου θυμίζει ρωσικό Μοντάνα. Κάπως λίγο. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Επειδή έχει 4 κανόνια, 4 πύργους. Σε αυτό που λες έχεις δίκιο. Είναι λίγο σαν ρώσικο Μοντάνα. Να σου πω κάτι, πιστεύω ότι δεν θα έχει διαφορά με το... Δεν το έχω δει το καράβι, δεν ξέρω τώρα στο test server άμα το βάλανε. Αλλά πιστεύω ότι δεν θα έχει διαφορά με το Σοβιέτσκι Σογιούζ. Δηλαδή θα είναι ακριβώς το ίδιο ρε παιδί μου στο armor κτλ. Και απλά θα έχουν βάλει ένα ακόμα κανόνι και το βάλαν στο 10. Για να έχουν μικρές διαφορές θα έχει. Και το AP του θα είναι θάνατος. Εντάξει, φαντάζομαι. Αν έχει το ρώσικο το AP κάτω από τα 15 χιλιόμετρα, ναι, θα είναι θάνατος. Κάτω πάνω από τα 15 δεν θα βαράει ούτε ελέφαντα. Πάμε παρακάτω. Rodina. Togasa. Ναι, Πολύ καινούργιο πράγμα.
σου λέει το Γκάσα, εντάξει. Το οποίο το Γκάσα. Τι είναι αυτό το πλοίο? Για να δούμε. Togasa. Και τορπίλες βλέπω, πίσω έχει. Ναι, έχει τορπίλες. Μάλιστα έχει τριπλό κανόνι. 4 turret με τριπλό κανόνι, το οποίο δεν ξέρω τι διάμετρο έχει. 5 turret. Και στη Πέντε. μέση έχει ένα. Α, να το, ναι, έχεις δίκιο, έχει 5. Άρα τι είναι, ένα μάγκι στο TR10 μπουσταρισμένο τέρμα? Όχι ένα μάγκι, πώς λέγεται το άλλο. Μπάνκο. Όχι, Ναι, ναι, όχι, μοιάζει όντως. Και πρέπει τι βάζουνε ρε, οι άρρωστοι. Ναι, δεν τι ξέρω, βάζουν. θα το δούμε αυτό. Θα δούμε τι πλοίο είναι αυτό. La Touche Treville. Αδιάφορο. Πάμε. And the last of the IO class ships to enter the game. Εδώ, φίλε, οι περισσότεροι πιστεύω τρελαθήκαν όταν το είδανε ή όταν είδανε το teaser που ανέβασαν στο Instagram. Αν είδες, στο τέλος δείχνει το New Jersey να περνάει κάτω από τη θάλασσα. Εκεί πέρα, ρε φίλε μου, να σου πω την αλήθεια, και εγώ ανατρίχιασα. Πάμε παρακάτω. Epic. Δεν το USA έχω δει. Κάτω. Tier 10 battleship, New Jersey. You can get these attractive ships. Tier Λοιπόν, το New Jersey, 10 battleship, New Jersey. από ό,τι θυμάμαι με το. Καταρχάς, εντάξει, δεν έχει κάτι διαφορετικό. Iowa Class είναι σαν το Wisconsin, σαν το Iowa, σαν το Missouri, είναι ακριβώς το ίδιο. Εδώ βάλαν όμως το hull του Wisconsin, το οποίο έχει πιο χαμηλά το Citadel κτλ. Και δώσανε στο συγκεκριμένο πλοίο ένα funny button, το οποίο μικραίνει το dispersion των καρονιών, και του δώσανε και δυνατότητα να μπαφάρει τα άλλα πλοία, δηλαδή supporter πλοίο. Είναι η καινούργια κατηγορία που πάνε να βάλουν στο παιχνίδι. Κατηγορία καινούργια. Ναι, είναι κατηγορία καινούργια, ρε παιδί μου, και καλά ότι είναι supporter πλοία, ρε παιδί μου. Κάπως έτσι το λένε, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα πώς το λένε. Το οποίο και καλά μπαφάρουν, ρε παιδί μου, άλλα πλοία. Δηλαδή σου ρίχνω εσένα, ρε παιδί μου, σαν destroyer μια μπάφα να έχεις πιο γρήγορο reload ή να κάνεις heal ή κάτι. Ακριβώς δεν ξέρω πώς δουλεύει. Δεν θυμάμαι τώρα, το είχαν βάλει στο devblog στο πιο παλιό. Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει τώρα αυτή η ιδέα καθόλου. Εντάξει, το κάνουν πολύ περίπλοκο κατά τη γνώμη μου, χωρίς να είναι και λόγος. Περίπλοκο. Το χαλάνε, δεν μ' αρέσει τώρα αυτό. Ναι, οκ. Το ακούω αυτό που λες. Η αλήθεια είναι ότι και εμένα θα με μπερδέψει, πιστεύω, στην αρχή. Δηλαδή τώρα σκέψου να κυνηγάς ένα destroyer, ας πούμε, να είστε 1000 ζωή, ξέρω εγώ, και οι δύο, να είστε τελευταία βολή. Όχι στην τελευταία βολή. Να έχετε κάπως στη ζωή, να έχετε 4-5 χιλιάδες ζωή, ας πούμε, να είστε στο τελευταία λεπτό, τέλος πάντων, της μονομαχίας, και να σου πετάει το Missouri, το New Jersey, ας πούμε, μια μπάφα εσένα, η οποία να είναι εκεί κοντά, τέλος πάντων, και να παίρνει ζωή, ας πούμε, να κάνεις regeneration ή να έχεις πιο γρήγορο reload, ας πούμε. Θα μου πεις, team game είναι, έτσι. Οπότε μέσα και σε αυτό παίζει και αυτό. Και τα υπόλοιπα πλοία βοηθάνε, δεν παίζεται 1v1. Οπότε εντάξει. Απλά εντάξει, είναι too much. Εντάξει, είπαμε, βάλανε υποβρύχια. Τώρα συζητάνε να βάλουν και κάτι πλοία με πυράβλους. Πόσα θα βάλουν, εντάξει, είπαμε. Αυτό με τους πυράβλους ακούγεται πολύ, αλλά δεν το έχω ακούσει, ας πω, να έχει επίσημο. Οπότε δεν ξέρω τι να σου πω. Το είχαν βάλει στο Legends. Άστο αυτό, είναι άλλη υπόθεση. Πάμε παρακάτω. You can get these attractive ships for holiday convoy tokens. We took the concept of last year's Grand Voyage and improved the formula. Like before, you can complete daily missions to earn tokens. Need more? You can also obtain them by exchanging steel, research points, and a limited amount of coal. Κλασικά πράγματα. Ναι. Κλασικά. Μπορείς να πάρεις 600.000 coil, μπορείς να χαλάσεις και να το κάνεις exchange σε tokens, τέλος πάντων, σε holiday tokens, τα οποία ακριβώς δεν θυμάμαι πόσο βγαίνουν, να το ψάξουμε. Το Research Bureau δεν έχουν όριο, μπορείς να βάλεις όσο θες, και από όσο θυμάμαι και το Steel μπορείς να βάλεις όσο θες. Πάμε παρακάτω να δούμε. Σαν το αφωτατόρε κάπως, το πώς το παίρνεις, το αφωτατόρε. Ναι, σαν το αφωτατόρε. Απλά το αφωτατόρε έχει συγκεκριμένα πράγματα που δεχόταν. Τώρα εδώ πέρα σε συγκεκριμένη περίπτωση μπορείς να βάλεις 600.000 coal max για να πάρεις points, και να βάλεις Research Bureau όσο θες, δεν έχεις περιορισμό, και το Steel, αν θυμάμαι καλά, και αυτό είναι όσο θες. Οπότε όσοι θέλουν να επενδύσουν πάνω σε αυτό, καλό είναι να επενδύσουν στο Research Bureau, κατά τη γνώμη μου, έτσι. Εγώ αυτό θα κάνω. Και να είναι σειρές δηλαδή. Εντάξει. Αν και είναι πολύ τώρα, 600.000 κάρβονα είναι πολύ. Άμα τα έχει κάποιος, ναι, μπορεί να τα δώσει, ρε παιδί μου. Εντάξει, εγώ δεν έχω. Εγώ υπολογίζω να έχω γύρω στις 300.000 τότε. Στο τέλος του event. Πάμε παρακάτω.
you have enough tokens, you can lay your hands on the coveted ship. As a bonus, you can trade your Συγγνώμη λίγο, tokens for πάνε πίσω. Πόσες τορπίλες είχε αυτό? Είδα καλά. Ναι, έχει τόσες τορπιλοσωλήνες όπως είδες. Αυτό το Κάτσε. πράγμα είναι ακραίο. Το Κιτακάμι. 1, 2, 3, 4, 5 νομίζω βλέπω από την κάθε πλευρά. Το Κιτακάμι, θα σου πω αμέσως. Από σωλήνες έχει 1, 2, 3, 4, 5. Ουσιαστικά 10 τορπιλοσωλήνες. Και αν δεν κάνω λάθος έχει τετραπλούς. Οπότε, αλλά να ξέρεις, αυτό φορτώνει ρε παιδί μου πρώτα η μία, πρώτα ο δεύτερος, μετά ο τρίτος, μετά ο τέταρτος, μετά ο πέμπτος. Δεν θέλεις 5 λεπτά στο σύνολο για να φορτώσουν όλοι οι τορπιλοσωλήνες. Δεν φορτώνει αμέσως όλα μαζί όπως είναι στο Σιμακάζε, ας πούμε. Φορτώνει ένα-ένα. Είναι λίγο περίεργο. 11.000 damage. Πω, πάλι καλά, δεν κάνει παραπάνω. Εντάξει, κάνει 11.000 damage, ναι, οκ. Τώρα όμως σου ρίξει αυτό το πράγμα εδώ πέρα 20 τορπίλες από τη μία πλευρά και άλλες 20 από την άλλη και σου κάνει 40 τορπίλες μαζί. Εντάξει ρε φίλε, όσο να είναι, έχει αποκλείσει μια ολόκληρη περιοχή, ας πούμε. Για εκείνα τα 5 λεπτά που κάνει να φορτώσει, δηλαδή αποκλείει όλη την περιοχή. Και έχει και deep water τορπίλες και κανονικές, έτσι. Έχει δύο type of torpedoes. Να το βλέπεις, είναι το Type 90 Mod 5 και το Type 93 Mod 2 Deep Water. Alternative λύση ουσιαστικά. Δεν ανιχνεύονται πιο αργά. Λοιπόν. Και οι Alternative κάνουν damage 20.000. Η Deep Water. Τι βάζουν στο παιχνίδι. Εντάξει ρε παιδί μου, τι βάζουν. Μόνο Battleship βαράνε και CV, έτσι, τίποτα άλλο. Cruiser δεν τα βαράνε. Αλλά το θέμα δεν είναι τι βάζουν στο παιχνίδι, είναι και το να το πάρεις, τι να το κάνεις. Είναι, σου λέω, άχρηστο. Με το που το κάνεις πότε έχει πέσει. Τίποτα, είναι χάρτινο, ρε. Πέφτει πολύ εύκολα. Πάμε παρακάτω. Κανόνια 2-3 έχει, έτσι. Ναι, 2-3. Δύο μπροστά βλέπω. 2-4 κανονάκια. Τίποτα άλλο. Δεν κάνουν τίποτα. Δεν είναι άχρηστα τελείως. Τίποτα. Δεν τα χρησιμοποιείς καθόλου. Πάμε παρακάτω. Μάλιστα. you can lay your hands on the coveted ship. As a bonus, you can trade your tokens for doubloons, 3,000 per update. Play. Ναι, κάθε update, δηλαδή ουσιαστικά θα είναι γύρω στα 4 update αν θυμάμαι καλά. Αν δεν κάνω λάθος, μέχρι το 15-11, 15-7. Ουσιαστικά 4 Συγγνώμη. update. 4-12.000 του βλόγια. Όπου τα έχω πάθει όλα. Και καπνό, και NG boost, και heal. Και πολύ HP. 28.000 βλέπω HP. 28,5. Ναι, είναι χάρτινο όμως, Σοκράτη. Μην το κοιτάς το Κιτακάμι. Το Κιτακάμι είναι, καταρχάς έχει 540.000 holiday tokens. Είναι πραγματικά ακραίο το να το πάρεις. Και η γνώμη μου είναι ότι δεν αξίζει σαν πλοίο. Δηλαδή, καλύτερα πήγαινε πάρει το New Jersey και πάρε και το G. Hoffman, ας πούμε. Το New Jersey έχει 400.000 και το G. Hoffman έχει 140. Ή πάρε άλλα 5 πλοία, άλλα, ας πούμε, 4. Κάπου εκεί βγαίνουν. Δεν ξέρω, πρέπει να το δω στη μάχη γιατί τα υπόλοιπα τα έχω δει. Το Hoffman π.χ. Το έχω συναντήσει αρκετές φορές. Το Κιτακάμι ποτέ. Δες το σε ένα βίντεο, δεν αξίζει όμως. Η γνώμη μου αυτή είναι. Πάμε παρακάτω. Πάμε. Have fun and expand your fleet with the ship of your dreams. Want to learn more about the Holiday Convoy? Stay tuned to our channel. We'll be releasing a dedicated video with tips on how to make the best of this event and grab some amazing ships for free. Oh, a small note, the Update Navigator is back to help you track all of the events of this version, including the Holiday Convoy. Also, be sure to collect your daily rewards during September as they are extra generous. Σου δίνει ένα navigator το οποίο όταν το είδα στο test server δεν κατάλαβα πώς λειτουργεί. Δεν το ψάξα και πολύ να πω την αλήθεια. Εγώ το είχα ψάξει και μ' άρεσε σαν σύστημα έτσι. Σε καθοδηγεί και με τα updates και με ό,τι νέο υπάρχει. Σου δίνει και κάποια άλλα. Τώρα πώς λέγονταν αυτό. Σου έδινε ένα account summary ουσιαστικά. Σου έλεγε, π.χ. εμένα θυμάμαι, μου έλεγε για το βέλος που έχω, ότι αυτό είναι το πιο σπάνιο και καλά πλοίο που έχεις, που το έχει ο λιγότερος κόσμος. Σου λέει κάτι τέτοια λίγο extra information, ας πούμε. Οκ, το ακούω. Δεν το ψάξα καθόλου, η αλήθεια είναι. Δεν ξέρω πώς ακριβώς λειτουργεί το συγκεκριμένο πράγμα. Λοιπόν, επίσης κάτι που να σχολιάσουμε. Το Σεπτέμβρη λέει θα είναι πιο extra generous γενικότερα το παιχνίδι. Οπότε,
οκ, μπαίνουμε μέσα να δούμε πόσο extra generous θα είναι. Έχω περιέργεια μεγάλη για αυτό το πράγμα. Η αλήθεια είναι ότι όταν το λένε αυτό, γενικά κάτι καλό δίνουνε, αλλά θα δούμε. Πάμε παρακάτω. Εντάξει. Update 15.7 brings the first tech tree branch of 8 Pan-American destroyers into early access. Να το. Their strength lies in their main guns, only using AP high damage shells with improved ricochet angles. Σου λέει, Όπλα του Χάλαντ βλέπω. ναι, καλά, αυτό είναι. Σου δίνει ουσιαστικά μόνο AP, έχει reload booster τα περισσότερα, έχουν και heal αν θυμάμαι καλά. Είναι σε early access τώρα, θα τα δώσει, okay, οπότε κάπως θα πρέπει να το πάρεις. Whatever. Λοιπόν, ουσιαστικά σου δίνει AP με improved burn angles, οπότε θα κάνει spam πολύ πιο εύκολα κάποιο αντίπαλο destroyer, ειδικά τα destroyer πιστεύω θα στα κάνει καινούρια. Εντάξει, φαίνεται καλό πλοίο, φαίνονται καλά πλοία γενικά. Στην αρχή δεν ήταν τόσο καλά, δηλαδή πριν τα τεστάρουν ρε παιδί μου και τα λοιπά δεν τα είχαν δώσει ούτε reload booster ούτε τίποτα, τα κάνανε μετά buff και τώρα μπαίνουν μέσα λίγο σαν τερατάκια, αλλά θα δούμε πώς θα πάει. Πανιασμένα λίγο. Αυτό. Η αλήθεια είναι ότι έτσι φαίνεται. Θα δούμε. In a pinch, they can also use torpedoes, but they predominantly rely on their main guns. Though they deal less damage per minute compared to... Τι λες? Λέει, they rely mostly on their main guns. Και λέω, εννοείται. Οι gunboats. Είναι gunboats, είναι καθαρά gunboats, ναι. Οι τορπίλες που έχουν λογικά είναι και κοσμητικές, οπότε θα δούμε. their peers, they have several aces up their sleeves. Starting from Tier 6, they get a time-based main battery reload booster, while Tier 8 upward get Τι είναι αυτό, ένα Fletcher class είναι. Okay. combat instructions that increase shell damage. Έτσι Their φαίνεται. HP pool Έτσι φαίνεται, σαν να είναι Fletcher class. Ουσιαστικά το οχτάρι, το οποίο φαίνεται να μοιάζει με το Fletcher, θα δούμε. is on the lower side, and the upper tiers are a bit slower compared to their peers. This is why an enhanced repair party will come in handy when you need to survive. Enhanced repair party. Super Hill. Super Heal. Ουσιαστικά θα βάλουν Super Heal. Λογικά θα βάλουν Super Heal. Έχω περιέργεια να δω αν το έχει στο τέτοιο. Να το έχει. Λοιπόν, για να δούμε τα consumables. Combat Distractions. Θα έχει και Combat Distractions. Ναι, οκ. Okay. Restore the ships by light damage. Οκ. Okay. 3 φορές action time 14 δευτερόλεπτα. 188 HP per second. Total health heal 14%. Cooldown time 80 δευτερόλεπτα. Οκ. Okay. Δεν είναι super heal ακριβώς. Ναι, δεν είναι super heal ακριβώς. Είναι Κάτι ενδιάμεσο. Κάτι ενδιάμεσο. Αυτό που λέει είναι enhanced. Δεν είναι super heal. Αλλά στο τέλει Combat Extractions, το οποίο main battery missile damage συν 33% action time 10 δευτερόλεπτα. Δηλαδή αυτό δεν ξέρω πώς προκάρει βέβαια, πώς φορτώνει, αλλά σου λέει, σου δίνουμε 33% extra damage πάνω στο τέτοιο, στα AP. Το έχω δει σε ακόμα 2-3 πλοία αυτό. Σε super chips όμως μόνο. Πρόσεξε τώρα αυτό που λες. Φαντάσου τώρα να ενεργοποιήσεις τα Combat Distractions, το Funny Button και να βάλεις και το Reload Booster. Τι έχει να γίνει, ας πούμε, στο αντίπαλο Destroyer. Τίποτα, θα εξαφανιστεί. Θα γίνει σένιο, καινούριο. Αυτά πάνω. Πάμε παρακάτω. Clashes. Following tradition, early access brings various themed items like these stylish permanent camouflages. Also, check out 2 new commanders, Luis Brion and Angel Ortiz Monasterio. As the cherry on top, a new special cruiser, Almirante Irizarry. Αυτό είναι μόνο για φαν, ουσιαστικά να περνάς καλά, έχει τέτοιο, έχει πες το, AP secondaries. Λοιπόν, Almirante Irizarry, για να δούμε, να το secondaries. Λοιπόν, secondary DPM
73.000, μόνο που αυτό κάνει penetration 177 χιλιοστά. Όπα, συγγνώμη. Ναι. Η οθόνη λίγο κατεχυπά, δεν βλέπω. Δεν βλέπεις γιατί το έχω βάλει στο τέτοιο, περίμενε λίγο, να το αλλάξω. Έλα. Τώρα βλέπω. 6,3 χιλιόμετρα range στα secondary και έχει AP secondaries. Ουσιαστικά είναι λίγο πιο fun to play, δεν είναι τόσο... Μην περιμένεις πολλά πράγματα από το Almirante ή Rizar, ας πούμε. Είναι απλά ωραίο να το έχεις αυτό. Λοιπόν, πάω παρακάτω άμα είναι. Waits. She is a peculiar light cruiser with powerful AP secondaries and a bag of tricks. The new ship and commanders are available in event section of the armory, the perfect complement to the new Pan American destroyers. As an appetizer, you can get 3 new destroyers completely for free. Get your Almirante Biar in a free armory bundle in the event section. After A free armory bundle. Ουσιαστικά μπαίνεις στο armory και το παίρνεις δωρεάν ή το τριάρι τη σειρά. Παρακάτω. Ωραίο αυτό. Εντάξει, ωραίο, οκ. Εντάξει, I guess καλό είναι. After that, fight a single battle with her to unlock another free bundle with Serrano. Σου λέει τώρα ότι παίζεις μια μάχη και παίρνεις επίσης ένα ακόμα free bundle με το Serrano. Για πάμε αργά να δούμε. The third ship awaits in the event pass. Speaking of which, complementing the new Pan American Tech Tree branch, the event pass holds some themed items, including 3 destroyers, 2 of which are brand new. The first progression line offers Tier 5 destroyer Antioquia and 2 permanent camouflages, Brazilian and Mayan Mystery for Ignacio Allende. For more rewards, Σου λέει ότι έτσι πως το κατάλαβα τώρα, ας πούμε, ότι αν ξεκλειδώσεις το πρώτο που είναι 2.000 δουβλόνια με το καινούργιο στυλ του που έχουν κάνει ουσιαστικά το πες το event pass, ουσιαστικά σου δίνει αυτό το πέρα το εξάρι. there's Tier 5 destroyer Antioquia Όχι, το Antioquia σου δίνει το πεντάρι and 2 permanent cam. και 2 permanent camouflages. Εντάξει, θα έλεγα όχι. Ναι, νομίζω ότι το συγκεκριμένο το πεντάρι πρέπει να είναι τέτοιο, πρέπει να είναι του Tech Tree, πρέπει να είναι η Early Access. Για κάτσε λίγο να δω τι δίνει στο game. Πώς λέγεται αυτό το συγκεκριμένο. Progression line offers Tier 5 destroyer and Antioquia. Για να δούμε λίγο στο game τι μας δίνει στα Pan American. Να το, Antioquia. Ουσιαστικά σου δίνει από απλά Early Access στο Antioquia. Δηλαδή βάζεις λεφτά ρε παιδί μου για να πάρεις το Antioquia. Το οποίο θα το πάρεις μέσα σε 2 μήνες, ξέρω εγώ. 1 μήνα, στο επόμενο update. Άμα είναι έτσι, ναι, όχι. Απλά ξέρω εγώ, περιμένει. Κάποιος Αυτό. δεν. Αυτά τα 2 σου τα δίνει δωρεάν. Αυτό πρέπει να πέσεις. Whatever, πάμε να δούμε παρακάτω. Για να δούμε λίγο. Εδώ. Όχι, συγγνώμη, εδώ. Antioquia and 2 permanent camouflages, Brazilian and Mayan Mystery for Ignacio Allende. For more rewards, unlock the second progression line for doubloons and get Pan American Commander Jose Padilla Lopez as a bonus reward. The rest of the line offers 2 Lavender Fudge permanent Πώς είναι camouflages έτσι. and Ναι, είναι αυτές τις βλακίες τα καμουφλάζ τα οποία είναι και καλά. Ξέρω εγώ, ξέφρανο πάρτι, ξέρω εγώ τι να πω. 2 more destroyers. Newcomer Tier 7 Marcilio Diaz. Σαν το Field 6 είναι που παίζω. Σαν το Fiddlesticks λέει. Μαρσίλιο Ντίας, επίσης το τέτοιο. Στο Tech Tree. Πάμε παρακάτω. And Tier 6 Premium Jurua. Ναι, αυτό είναι το μοναδικό Πώς? premium που δίνει. Τζουζούα λέγεται, κάπως έτσι λέγεται. Απλά τώρα το δείχνει στα Bloomberg και καλά που προσπαθεί να το πει εδώ πέρα 5-6 φορές. Άστο. Premium Jurua. Ζουρούα, να το. TRX είναι το μοναδικό destroyer το οποίο θα δώσει ως ουσιαστικά premium πλοίο για το progression line του τέτοιου του event pass. Το θέμα είναι ότι και αυτό πρέπει να το πληρώσεις, δηλαδή πρέπει να δώσεις 2.000 δουβλόνια και ίσως άλλα 1.000 για να ξεκλειδώσεις και τις άλλες 2 ας πούμε περιοχές. Γιατί λογικά τι κάνανε περισσότεροι, όπως και εγώ το ίδιο έκανα τώρα με το καινούργιο event pass. Βάλαμε το πρώτο από τα 2.000 και τα άλλα 2 δεν τα πήραμε.
Οπότε σου λέει γιατί να βάλω το καράβι στο πρώτο. Να το βάλω στο τελευταίο. Άμα θες το καράβι, 3.000. 3.000 δουβρόνια. Άμα θες με το παίρνεις. Οπότε από 8 ευρώ τέτοιο το event pass πηγαίνει κατευθείαν στα 10 money. Οπότε δίνεις 10 ευρώ για ένα εξάρι καράβι. Να σου το πω και έτσι. Εντάξει, προφανώς έχει και κάποια resources, αλλά θέλω να πω ρε παιδί μου ότι δεν ξέρω κατά πόσο αξίζουν αυτά τα resources 500 δουβλόνια, δηλαδή 1,5 ευρώ. Το να σου δώσει 3.000 κάρβουνα και 500 σίδερα, εντάξει, τα σίδερα είναι δύο ουσιαστικά, είναι 6 μάχες μέσα εισαγωγικά νικημένες στα ranked. Αλλά και απ' την άλλη πάλι να πεις τώρα 1,5 ευρώ είναι, δεν είναι πολλά. Εντάξει, ο καθένας το κρίνει όπως θέλει, έτσι. Για μένα δεν τρελάθηκα να το πάρω. Θα έπαιζα rank για να τα πάρω, δεν θα έδινα τέτοιο. Εντάξει, ναι, ο καθένας το Λεφτά. κρίνει όπως θέλει, ρε παιδί μου. Τώρα 1,5 ευρώ δεν είναι πολύ, αλλά το θέμα είναι ότι γιατί από τα 8 να το πας στα 10 μόνο και μόνο γιατί δίνεις 5 πράγματα παραπάνω που, οκ. Το παλιό ουσιαστικά event pass σε μένα μου αρέσει περισσότερο. Πάμε παρακάτω. As well as her Boitata permanent camouflage. Before we continue to our next point, let me briefly mention the 3 new brawls coming in the update. The first one has some modified parameters that'll have you smashing your consumable Όχι. buttons. Try them out Modified and have fun. perimeters, όχι. Ναι, θα έχει. Πάμε παρακάτω να δούμε τι θα μας πει. Now, let's cover some game changes, and there are a few. We continue our work on aircraft carriers. For one, anti-aircraft mechanics are getting simpler and more active. Say goodbye to priority sectors and say hello to AA Defense Priority. Activate it to enjoy full 360-degree anti-aircraft action. As a step further, we're Ουσιαστικά πατάς το Omicron όπως πατούσες και παλιότερα και σου δίνει και καλά προστασία γύρω-γύρω από όλο το πλοίο. Την έχουν χαμηλώσει τα AA, τα έχουν χαμηλώσει αρκετά. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό ή κακό αυτό. Προσπαθούν να δώσουν buffs ουσιαστικά στα CV, να παίζει περισσότερο κόσμο CV. Δίνουν και παραπάνω opportunity στο CV. Και προσπαθούν ουσιαστικά, σου λέει ότι άμα σου κάνει focus στο CV, τότε θα φορτώσει αυτή η μπάρα που θα δείξει τώρα εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα, αυτή εδώ η μπάρα θα φορτώσει ουσιαστικά μέχρι πάνω και θα έχεις μεγαλύτερο AA defense. Αλλά κάποια CV όπως το Nakimov, από ό,τι θυμάμαι, με το run που κάνει, ουσιαστικά επειδή το Nakimov δεν κάνει run ξανά και ξανά, ρίχνει μία φορά και φεύγει, ξαναγυρνάει στο CV πάλι ο παίχτης και ξαναπερνάει τα αεροπλάνα πάλι, δεν φορτώνει ποτέ αυτή η μπάρα. Όσο focus και να σου κάνει. Από όσο θυμάμαι. Ναι, κοίτα, τώρα που θα αποφαριστούν έτσι τα CV, για μένα το θεωρώ καλό, γιατί μου είχε τύχει αρκετές φορές, ειδικά όταν έπαιζα με δεκάρια, γενιάρια, μου είχε κουράσει αυτό να μου τα ρίχνουν όλα πολύ μεγάλη ευκολία και πολύ γρήγορα. Και με είχε κουράσει αυτό, γι' αυτό και τα CV λίγο τα σταμάτησα. Τώρα, άμα γίνει αυτό, θα το ξαναρχίσω. Εντάξει, ναι, όχι, κοίταξε να δεις. Εσύ που παίζεις CV, ρε παιδί μου, ναι, καταλαβαίνω πώς το λες. Για μας που δεν μας αρέσει το CV, ας πούμε, και το θέλουμε, άμα γινόταν να το διαγράψουν και από το game, ας πούμε, για μας δεν είναι καλό αυτό. Να σου το πω και έτσι. Τώρα, εντάξει, ο καθένας το βλέπει με διαφορετική οπτική, ρε παιδί μου. Το CV, κατά τη γνώμη μου, θα έπρεπε το πλοίο να έχει έστω μια δυνατότητα να διαγράψει τα αεροπλάνα του CV. Όλα. Δηλαδή, Υπάρχουν τα cruises για αυτή τη δουλειά. Ο ρόλος τους. να σου πω κάτι, το AA Defense το οποίο υπάρχει ακόμα και τώρα αυτή τη στιγμή, άσε τώρα αυτό το F που βάλαν τώρα, που είναι άχρηστο. Σου λέω γενικότερα για τα AA Defense που υπάρχουν αυτή τη στιγμή δεν κάνουν τη δουλειά που κάναν κάποτε. Δηλαδή δεν μπορείς να αποφύγεις, να σου το πω και έτσι, τα αεροπλάνα. Θα τα φας. Έστω και λίγο θα τα φας. Αν αυτός που παίζει. Έστω και λίγο, ναι. Απλά αυτή η αλλαγή τώρα θα αναγκάσει αρκετούς παίχτες να παίξουν πιο στρατηγικά. Δηλαδή να προσπαθήσουν να έχουν ένα cruiser δίπλα τους, αν παίζουν destroyer ή battleship, κυρίως battleship. Ένα cruiser δίπλα τους για να τους προστατεύει, σαν να έχει αντιαεροπορική ομπρέλα. Προστασία από το CV. Θα αναγκαστούν να το κάνουν αυτό πάρα πολύ. Εντάξει, ναι, οκ. Εσύ, στα random είναι random. Δεν πρόκειται να συνεννοηθούν οι παίχτες μεταξύ τους να το κάνουν αυτό. Εντάξει, τέλος πάντων. Μην το λες. Τι να σου πω, είναι λίγο ιδιαίτερο αυτό. Κάπου θα βγαίνει, κάπου δεν θα βγαίνει. Τώρα τι να πω, εντάξει. Το CV είναι που είναι πρόβλημα τώρα, θα γίνει μεγαλύτερο πρόβλημα με λίγα λόγια.
Πάση περιπτώσει, εντάξει. Οκ. Δίνει μεγαλύτερη έμφαση στο CV. Οκ. Enemy squadrons over time. Think of it as a more powerful version of AA Defense Priority. If left inactive for a longer time, just like combat instructions, progress will decrease. However, the progress bar stays full once charged, so you can save your enhanced AA defenses for the right moment. This useful new tool ties in with AA Defense Priority, and they have a shared cooldown. Since ships are getting a bump up in anti-aircraft mechanics by default, we're replacing defensive AA fire consumables with a more versatile one, auxiliary and torpedo weaponry coordination. It provides several benefits. Λοιπόν, ουσιαστικά αυτά τα οποία έχουν αυτή τη στιγμή AA Defense, όπως το Wisconsin ας πούμε, θα πάρει στο κουμπί το αντίστοιχο αυτό εδώ το πράγμα, το οποίο σου λέει Airstrike Armament Reload Time, ουσιαστικά δείχνει πιο γρήγορα ρε παιδί μου τα AA, Torpedo Tube Reload Time, το οποίο μερικά πλοία από αυτά δεν έχουν καν τορπίλες, Secondary Battery Damage συν 10%, τα περισσότερα από αυτά δεν έχουν Secondary Battery, κάποια έχουν, κάποια δεν έχουν, ok. Και Concentrated AA Fire per Progress per Second. Ουσιαστικά για το Wisconsin αυτή τη στιγμή το AA το οποίο έχει σου δίνει πριν 20% συν 1,2 καλύτερο Concentrate στα αντίπαλα AA Defense. It adds progress to your concentrated. Ωραία, λοιπόν πάμε να δούμε λίγο τι AA Defense έχει αυτή τη στιγμή το Wisconsin ας πούμε. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή το Wisconsin σου δίνει Continuous Damage συν 50% και Flank Damage 300% παραπάνω. Action Time 40 δευτερόλεπτα. Εντάξει. Και αυτή τη στιγμή πάνε να το αντικαταστήσουν με ένα 20% λίγο πιο γρήγορο reload και 1% τέτοιο. Και σου δίνει Consumable Action Time 30 δευτερόλεπτα. Ενώ το Wisconsin αυτή τη στιγμή είχε Consumable Action Time 40 δευτερόλεπτα. Ουσιαστικά τρώει nerf. Ναι, είναι ξεκάθαρο nerf. Προτιμώ το πριν, το consumable. Ναι, ξεκάθαρα. Αυτό το πράγμα θα βάλουν τώρα. Και σου λέει παίξτε. Εντάξει, οκ. Καταλαβαίνω ότι θέλει να βάλει ρε παιδί μου τα CV, αλλά σε αυτή την απόφαση δεν είμαι σύμφωνος. Η αλήθεια είναι ότι και πολλοί άλλοι δεν είναι σύμφωνοι. Πάμε παρακάτω. AA fire raises secondary gun damage. We're not done with the mechanics updates yet. We're introducing 2 new squadron consumables that will enhance supportive role of some aircraft carriers. The first one is reserved. Πόσο buff ρε φίλε. Τώρα ρίχνει buff, ναι. Κοίταξε, αυτά να σου πω την αλήθεια αξίζουν που θα δείξει τώρα. Αυτά αξίζουν. Πάμε παρακάτω. For the attack aircraft and torpedo bombers of Japanese and German tech tree aircraft carriers from Tier 6 upward. Firefighting assistance. It can extinguish fires on your ship or your allies and... Τι λες ρε φίλε. Αυτό είναι χρήσιμο. Τι λες. Αυτό είναι χρήσιμο. Περνάς πάνω από το δικό σου, του ρίχνεις ένα και του σβήνεις. Καναντέρ φάση, Ναι, καναντέρ φάση πάνω στα πλοία σου. Αυτό είναι όντως χρήσιμο. Grant them brief fire immunity. κάτι άλλο για να δούμε το The δεύτερο. second one applies Τώρα θα δείξει και ένα δεύτερο καινούργιο consumable. to attack aircraft and torpedo bombers of British tech tree aircraft carriers from Tier 6 upward. Repair assistance. You can use it to partially restore the HP of an allied ship. Βλέπεις, περνάει δηλαδή το Royal Navy. Καθόλου σπασμένο. Καθόλου σπασμένο, ναι. Απλά πας και πετάς, ξέρω εγώ, ένα supply σε κάποιον που είναι έτοιμο θάνατος και του ξαφουλάρεις. Το φουλάρεις, του δίνεις ζωή τέλος πάντων. Moving on to the rarity system updates. From now on, patches, flags, and decals will have their rarity grades appropriately. Άχρηστο. Τελεία. Πάμε παρακάτω. Λέει ρε παιδί μου ότι εδώ πέρα θα δεις, σου δείχνει εδώ πέρα από δίπλα το πόσο rare είναι και τα λοιπά. Clean up the UI behind will drop from 7. Λοιπόν, εδώ πέρα σου λέει ρε παιδί μου ότι σου δίνουμε κάποια επιπλέον, όπως είχα πει και την προηγούμενη φορά, legendary ουσιαστικά grade boosters, τα οποία είναι 320. Τώρα αυτή τη στιγμή στο game ποιο είναι, για να δούμε λίγο, είναι 320, ναι, 320, οπότε σου δίνει 480 από αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο, αυτό μου αρέσει, έπρεπε να μπει. Εμένα μου αρέσει, είναι ωραίο. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Expect some changes. Αλλά δεν θα το παίρνεις με καμία, θα το παίρνεις πάρα πολύ δύσκολα. Λοιπόν,
Αν π.χ. με αυτό το πέρα με μια καλή μάχη παίρνεις 30.000, εδώ θα παίρνεις φίλε 60-70. Είναι 1600 και ουσιαστικά πάει στο 2400. Πάμε παρακάτω. Epic free XP bonuses 1600-2400 επίσης. will drop from Εδώ όμως το κάνανε τέτοιο, το κάνανε nerf. Αυτή τη στιγμή το τελευταίο είναι 7200 στο free XP. Δηλαδή το μπλε είναι 2400 και πάει 7200 και στο free XP το κάνανε ουσιαστικά όπως ήταν το μπλε 2400, 7200 το legendary και το κάνανε το κόκκινο 4800. Ουσιαστικά κάνανε nerf το κόκκινο και βάλαν στη θέση του το legendary στο free XP. Αυτό δεν ξέρω τώρα, περίεργο. Πολύ περίεργο. Εντάξει, θα σου πω κάτι, το free XP πια έτσι πως είναι το game ψηλό άχρηστο είναι, αλλά οκ. Εγώ το θέλω πάρα πολύ. Καθόλου άχρηστο δεν μου είναι το free XP. Ναι ρε παιδί μου, βοηθάει να ξεκλειδώσεις πλοία, απλά θέλω να πω ότι δεν είναι όπως ήταν παλιά που μάζευες για να πάρεις άλλα πλοία. Κατάλαβες, όπως π.χ. το Missouri. Παλιά τώρα, το 2018-19 κάπου εκεί ήταν αυτό το οποίο μετά βγήκαν αυτά τα πλοία. Λοιπόν, πάμε παρακάτω για να δούμε τι παίζει. 7,200% to 4,800%. Every epic free XP bonus you own will automatically become an exchange token. Σου λέει ότι όσα free XP έχεις tokens, εγώ αυτή τη στιγμή δεν έχω κανένα, ας πούμε, κόκκινο. Αν είχα, θα γινόταν tokens να μπορώ να τα κάνω exchange και να πάρω ό,τι θέλω από αυτά τα κίτρινα. Letting you trade them at a 1-to-1 ratio for Ουσιαστικά παίρνεις π.χ. άμα είχα 10 τέτοια, 10 κόκκινα, θα έπαιρνα ρε παιδί μου 10 π.χ. credits legendary, αν ήθελα. any legendary economic bonus of your choice. Craving credits? Need more XP for a new line? The choice is yours. Any unspent tokens will automatically become legendary free XP bonuses with the release of update 15.8. Also, Σου λέει ότι άμα δεν τα ανταλλάξεις και τα κρατήσεις μέχρι το 15.8 θα γίνουν αυτόματα legendary free XP bonuses όπως είναι τα κόκκινα αυτή τη στιγμή. so one for one. Head to the armory and push your progression to legendary levels. A small note that the Teenage Mutant Ninja Turtles are back. Βλέπω. Head to Τι your βλέπω, armory Παναγιά μου. Δεν ξέρω τι βλέπω και εγώ, κάτι θα το παρακολουθήσω αυτό, έχω περιέργεια μεγάλη. and grab your favorite character as a nationless commander along with themed items. Κάποιο event, I guess. Δεν ξέρω τι φάση είναι αυτό. Ξερνάω. Οκ, Δεν ξέρω παρακάτω. Ξέρεις κάτι, να σου πω κάτι, δεν με χαλάει. Αν βάλουν event, εμένα μ' αρέσει ρε φίλε. Θέλω να έχει event το παιχνίδι. Και ας είναι ό,τι να είναι. Αυτό μ' αρέσει. Και ας είναι ό,τι να είναι, αλήθεια σου λέω. Θέλω να έχει event, θέλω να έχει κάτι διαφορετικό να παίζω σε κάθε update. Πάμε παρακάτω να δούμε. To wrap up, I want to tell you about the Battle of Santiago de Cuba Historical Collection. It's dedicated to the achievements and bravery of Spanish Vice Admiral Pascual Cervera y Topete. Finish the collection and he will become your first ever Spanish unique commander. Λοιπόν, σου λέει ρε παιδί μου ότι κάνεις το collection αυτό το οποίο είναι για το Battle de Cuba τέλος πάντων. Και σου παίρνεις δίνει ένα commander unique. το unique commander. Όχι, είναι ο unique commander της Ισπανίας. Δεν υπάρχει άλλος. Είναι αυτός ρε παιδί μου. Αυτός θα μπει τώρα. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή unique commander. Τώρα θα μπει και θα είναι αυτός. Όπως είναι ο Yamamoto, ας πούμε. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. The collection consists of 60 elements which you can find. Όπα, 60 elements και σου λέει duplicate στα 2. Άρα αν έχεις 2 ίδια, στο δίνει σαν token. Άρα αν πούμε ότι είναι 60 και κάθε ένα είναι duplicate, δηλαδή παίρνεις παιδί μου, σου λέω εγώ ότι είσαι άτυχος και παίρνεις 60 φορές το ίδιο, θες ουσιαστικά 120 τέτοια containers για να το ολοκληρώσεις. Που δεν πρόκειται να γίνει, δηλαδή είτε από 60 έως 120 containers, είναι που δεν είναι 120-119, αν το πάμε με duplicates. Πιστεύω θα βγει και θα βγει σχετικά εύκολα για όσους παίζουν. Βγαίνει εύκολα. Αρκεί να δούμε πώς το δίνει τα container αυτά. In the Battle of Santiago de Cuba premium containers. Also note that these containers can drop in the new premium battleship Triunfante. Άκουσες τι είπε? Ότι μπορεί να σου δώσει και το Triunfante το πλοίο, αυτά τα container, λογικά θα έχουν ένα drop rate 0,2% ξέρω εγώ. Αλλά άμα ανοίξεις π.χ. 100 τέτοια container, μπορεί να σου δώσει το πλοίο. Τώρα, για να σου λέει ότι σου δίνει το πλοίο, πιθανότατα θα τα δίνει
με κάποιον τρόπο, είτε με δουβλόνια, είτε με κάποιον άλλο τρόπο που πρέπει να τον γκραϊντάρεις. Δεν ξέρω τώρα πώς, δεν το έχω δει κάπου. Perfect Μπορεί και for με λεφτά aggressive κανονικά. Μπορεί και με λεφτά και εγώ έτσι πιστεύω. short-range engagements. Triunfante is also available at the end of the Τρία sequential turrets, οκ. Είναι τέτοιο, ένα ντούκαν είναι ρε. Ένα, όπως είναι το άλλο, το William D. Erste, το Ολλανδικό. bundle filled with Battle of Santiago de Cuba premium containers. Otherwise, they're available in the Armory and Premium Shop. Note, with the release of Update 15.8, Santiago de Cuba standard containers will be available for... Σου λέει τώρα, πρόσεξε, υπάρχουν standard containers και υπάρχουν και τα κλασικά container τα οποία μπορεί να σου δώσουν drop rate το πλοίο. Αυτά τα κλασικά τα container θα είναι με δουβλόνια. Εγώ αυτό πιστεύω. Τα standard θα τα παίρνεις, θα τα grindares, το οποίο δεν θα έχουν το πλοίο. Επίσης σου λέει ότι το συγκεκριμένο πλοίο, το Trufante αυτό, το έχει και στο Armory και στο Premium Shop. Τώρα, δεκάρι πλοίο, καινούργιο κιόλας, να ετοιμαζόμαστε για 150 ευρώ και πάνω πιστεύω. Πάμε παρακάτω. festive tokens. What do you think about the new update? Tell us. Λοιπόν, τέλειωσε, αυτό ήτανε. Τι έχεις να πεις μέχρι στιγμής? Τι είδες? Έχει στιγμής αν έπρεπε να το βάλω π.χ. μέχρι το 10, τα άστα το 10, θα του βάζα ένα εφταράκι. Κάπου εκεί θα το βάλω, η αλήθεια είναι. Εντάξει, με τα Destroyers λίγο, ειδικά στο Event Pass, ας πούμε, που ανέβασε το κόστος. Εντάξει, οκ, σου δίνει το 3 και το 4, θυμάμαι καλά, από τα Pan American Destroyers, αλλά δεν είναι και τίποτα wow. Δηλαδή, Ναι. εγώ με τις άποψεις απλά να περιμένω να τελειώσει το Early Access και να τα ανεβάσω κανονικά όπως θα κάνω όλα τα υπόλοιπα. Τώρα, τα Ναι. battleships που είδα, μου άρεσαν πολύ. Εντάξει, τώρα αυτό το ισπανικό, το Κιωταχή, είναι να θυμάμαι καλά. Όχι, δεκάρι όπως είναι, είπες, Σοκράτη. δεκάρι ήτανε. Δεκάρι ήταν, ναι. Το Trufante είναι... New premium battleship Triunfante. Όχι, κι όμως εννιάρι είναι, sorry. Γιοταχή. Έχεις απόλυτο δίκιο. Ναι. Όπως είπες, τα standard containers νομίζω θα χρειαστούν λεφτά, γιατί και τα Χριστούγεννα που περάσαν, θυμάμαι, είχε και standard και κλασικά και θέλαν λεφτά κανονικά τα standard. Όχι, εσύ λες τα Santa Οπότε Containers, μάλλον- είναι άλλο πράγμα αυτό. Ρε. Δεν είναι για Και Santa γενικά, Containers. στα events τα τελευταία που είδα, είτε ήταν για Χριστούγεννα είτε οτιδήποτε και Black Friday, θέλανε λεφτά κανονικά. Ναι, μπορεί, όχι, δεν το λέω, δεν το αποκλείω. Θα το δούμε σε 3 μέρες το update, οπότε θα δούμε πώς θα πάει. Αλλά αλήθεια είναι αυτή ότι θεωρώ ότι θα κοστίσει ακριβά αυτό το πλοίο. Γενικά τη φιλοσοφία, το πώς δίνει τα πλοία δεν την έχει αλλάξει πολύ, δεν την έχουν αλλάξει. Αυτό που αλλάξαν πολύ από ό,τι είδα και είδαμε είναι τα consumables. Τα CV πολύ buff. Ναι, πήραν πολύ buff τα CV. Όντως. Δηλαδή φάγανε nerf τα AA και πήραν buff τα CV. Οπότε buff εννοώ τα consumables που πήραν. Εμένα για κάποιο λόγο μου κάνει, από όλα όσα είδα, μου κάνει τη πιο μεγάλη εντύπωση αυτό το consumable που θα βάλουν στα CV, που θα είναι σαν Καναντέρ, να σβήνεις φωτιές από συμπαίχτες σου. Αυτό με έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Αυτό θα είναι μόνο στα γερμανικά και στα τέτοια από ό,τι είδα. Και στα ιαπωνικά, αν δεν κάνω λάθος. Τι έλεγε, δεν θυμάμαι. Ναι, σε αυτά. Αλλά είπε θα είναι στα low tiers CV ή και στα δεκάρια Από CV. τα 6 και πάνω. Αυτό δεν θυμάμαι. Από το 6 και πάνω. Από ό,τι 6 και πάνω. Από ό,τι κατάλαβα είναι από το 6 και πάνω. Λοιπόν, αυτό και εγώ αυτά έχω να πω. Εντάξει, για το 3 και το 4 θα το δώσει σε free bundle, στο Armory που είπες πριν για το Destroyer. Τώρα τα υπόλοιπα θα τα δίνει μέσα στο τέτοιο. Θα τα δίνει λογικά με κάποιο τρόπο, φαντάζομαι θα τον γκραϊντάρεις ή θα τα παίρνεις με τουβλόνια ή θα τα παίρνεις μέσα από το τέτοιο event pass. Αυτά.